Αν νομίζεις ότι η ζωή σου τελειώνει με το θάνατο, αυτό που σκέφτεσαι, αισθάνεσαι και πράττεις δεν έχει νόημα. Τα πάντα καταλήγουν στη μη συνοχή, στην αποσύνθεση. Αν νομίζεις ότι η ζωή σου δεν τελειώνει με το θάνατο, πρέπει να ταυτίζεται αυτό που σκέφτεσαι με αυτό που αισθάνεσαι και αυτό που πράττεις. Τα πάντα θα πρέπει να προχωρούν προς τη συνοχή, προς την ενότητα. Αν είσαι αδιάφορος στον πόνο και την οδύνη των άλλων, κάθε βοήθεια που ζητάς δεν θα δικαιολογείται. Αν δεν είσαι αδιάφορος στον πόνο και την οδύνη των άλλων, θα πρέπει να φροντίσεις να ταυτίζονται όσα αισθάνεσαι με όσα σκέφτεσαι και πράττεις για να βοηθάς τους άλλους. Μάθε να φέρεσαι στους άλλους με τον τρόπο που θέλεις να σου φέρονται. Μάθε να ξεπερνάς τον πόνο και την οδύνη σε σένα, στο διπλανό σου και στην ανθρώπινη κοινωνία. Μάθε να αντιστέκεσαι στη βία που υπάρχει μέσα σου και έξω από εσένα. Μάθε να αναγνωρίζεις τα σημάδια του ιερού μέσα σου και έξω από εσένα. Μην αφήνεις να περνάει η ζωή σου χωρίς να αναρωτιέσαι ποιος είμαι. Μην αφήνεις να περνάει η ζωή σου χωρίς να αναρωτιέσαι προς τα πού πηγαίνω. Μην αφήνεις να περνάει μια μέρα χωρίς να απαντάς ποιος είσαι. Μην αφήνεις να περνάει μια μέρα χωρίς να απαντάς προς τα πού πηγαίνεις. Μην αφήνεις να περνάει μια μεγάλη χαρά χωρίς να ευχαριστείς μέσα σου. Μην αφήνεις να περνάει μια μεγάλη λύπη χωρίς να αξιώνεις από μέσα σου εκείνη τη χαρά που έμεινε φυλαγμένη. Να μην φαντάζεσαι ότι είσαι μόνος στο χωριό, στην πόλη σου, πάνω στη γη ή στους άπειρους κόσμους. Να μην φαντάζεσαι ότι είσαι αλυσοδεμένος σε αυτόν το χώρο και σε αυτόν το χρόνο. Να μην φαντάζεσαι ότι με το θάνατό σου διαιωνίζεται η μοναξιά.